Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα πολυαναμενόμενα waypoints που ήρθανε στο Mini 4 Pro, πρώτη φορά σε μικρή κατηγορία. Έχουμε waypoints, μέχρι στιγμής δεν είχαμε. Είχαμε μόνο κάποιο είδους waypoints για τα timelapses, αλλά δεν ήταν waypoints σε κανονική πτήση. Άρα τώρα αυτό το mode έρχεται πλέον και στα μικρά. Ήταν στο Mavic 3, στη σειρά Mavic 3 μάλλον, ήρθε στο Air 3 και τώρα ήρθε και η σειρά για το Mini 4 Pro. Είναι τώρα κάποιες μέρες που προσπαθώ να δω πώς θα προσεγγίσω με τον καλύτερο δυνατό τρόπο το βίντεο για να σας δείξω πώς λειτουργούν τα waypoints και να σας εξηγήσω τουλάχιστον τη βασική δομή για να μπορέσετε από εκεί και πέρα να κάνετε τους πειραματισμούς σας και να βγάλετε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Είναι λίγο περίεργο γιατί το μενού των waypoints δεν είναι μικρό, είναι μεγάλο, ίσως γίνεται και περίπλοκο, οπότε σκέφτηκα ότι η καλύτερη προσέγγιση με βάση τη δικιά μου λογική είναι να σας περιγράψω το μενού, τις ρυθμίσεις από εδώ, από το γραφείο, χωρίς να έχουμε απογειωθεί, και εν συνεχεία να κάνουμε και ένα γρήγορο demo, ας πούμε, μια γρήγορη επίδειξη στον αέρα για το πώς κάνουμε μια αποστολή μάλλον waypoints. Πάμε λοιπόν να δούμε, έχω μπει μέσα στην εφαρμογή DJI Fly, θα πάμε αριστερά που βλέπετε που είναι μια γραμμούλα σαν φιδάκι, αυτό εκεί άμα το πατήσουμε θα μας ανοίξει το μενού για το waypoints. Μπαίνουμε μέσα και αυτό είναι το βασικό μενού για τα waypoints. Εδώ μπορείτε να βάλετε waypoints, να βγάλετε waypoints, να αλλάξετε τα waypoints, να κάνετε ό,τι άλλα πράγματα θέλετε που θα τα δούμε σε λίγο. Επίσης μπορείτε να βάλετε και point of interest που θα σας πω τι είναι αυτό. Πάμε πρώτα να δούμε για τα waypoints. Έστω λοιπόν ότι είμαστε σε αυτή εδώ την περιοχή και θέλουμε να φτιάξουμε μια αποστολή waypoints. Για να το κάνουμε αυτό, το να βάλουμε δηλαδή τα waypoints πριν πάμε να πετάξουμε, είναι και αυτό αρκετά εύκολο. Απλά δεν ξέρω αν θα το πρότεινα εάν δεν ξέρετε καλά την περιοχή. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί πρέπει να υπολογίσετε το ύψος, μην πάτε και πέσετε σε κάποιο εμπόδιο κτλ. Αν και έχουμε τους 360 μοίρες αισθητήρες αποφυγής εμποδίων, καλό είναι να μην βασιζόμαστε σε αυτούς και από πριν να ξέρουμε τι κάνουμε. Οπότε αν δεν ξέρουμε την περιοχή, καλό είναι να μην προγραμματίζουμε από πριν το mission ή μπορούμε να πάμε να δούμε την περιοχή και να προγραμματίσουμε μετά το mission. Σε αυτή την περίπτωση, ας πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε ένα mission πάνω από τη θάλασσα, εμπόδια δεν έχει πάνω από τη θάλασσα, οπότε θα σας δείξω πώς το κάνουμε. Για να βάλουμε ένα waypoint θα κάνουμε κλικ πάνω στην οθόνη. Κάνοντας κλικ πάνω στην οθόνη θα δείτε ότι εμφανίζεται μια πράσινη τελίτσα με ένα και ένα βελάκι. Το 1 σημαίνει ότι είναι το πρώτο waypoint. Μας λέει το ύψος στο οποίο θα πετάει το drone από κάτω που είναι 50 μέτρα και αν δείτε έχει ένα βελάκι πάνω από το 1, το οποίο αυτό το βελάκι δείχνει την κατεύθυνση της κάμερας. Πού κοιτάει δηλαδή η κάμερα. Εάν πάμε μέσα στο waypoint πατώντας από κάτω το waypoint, θα μπούμε μέσα στις ρυθμίσεις αυτού του waypoint και ξεκινάμε. Λέει camera action. Τι να κάνω δηλαδή μόλις πάω στο waypoint 1? Αν το πατήσουμε λέει None, Take Photo, Start Rec, Stop Rec. Το standard όταν ξεκινάμε μια αποστολή, ένα mission ας πούμε για waypoints, είναι να το βάλουμε Start Rec, δηλαδή να αρχίσει να γράφει βίντεο. Το επόμενο είναι το altitude, από πού θέλουμε να πετάξει το ύψος, 20 μέτρα ας πούμε. Εν συνεχεία global speed, εδώ πέρα μπορούμε να διαλέξουμε την ταχύτητα στην οποία θα έχει πηγαίνοντας προς αυτό το waypoint και φεύγοντας από αυτό το waypoint. Σε αυτό έχουμε διαλέξει το global speed ή custom μπορούμε να το βάλουμε. Το global speed θα σας δείξω φτιάχνεται απ' έξω για όλα τα waypoints μαζί. Αλλά πάμε να δούμε τα υπόλοιπα. Heading, δηλαδή που να κοιτάει η κάμερα. Follow course, heading, manual, custom ή face που το βλέπετε είναι λίγο γκριζασμένο, point of interest. Θα το δούμε και αυτό. Gimbal tilt, 0 μοίρες, δηλαδή είναι οριζόντιο, είναι στον ορίζοντα. Manual, το zoom είναι manual, δηλαδή το κάνουμε με το χέρι, και hover για εκείνο το σημείο 0 δευτερόλεπτα. Δηλαδή μπορούμε να το πούμε ότι μόλις φτάσεις σε ένα waypoint θα κάνεις εκεί hover, ξέρω εγώ, 15 δευτερόλεπτα και μετά θα ξεκινήσεις για το επόμενο. Πάμε λίγο να δούμε έξω. Θα βάλω άλλο ένα waypoint για να μπορούμε να κάνουμε, και βλέπετε ότι εδώ μου έβαλε ένα δεύτερο waypoint
η κάμερα πλέον κοιτάει προς την κατεύθυνση που είναι το δεύτερο waypoint, γιατί της έχουμε πει να κοιτάει προς εκείνο το σημείο, δηλαδή εκεί που πετάει να κοιτάει, και το έχει βάλει στο ίδιο υψόμετρο. Ουσιαστικά βάζει άλλο ένα ίδιο waypoint με τις ίδιες ρυθμίσεις σε άλλο σημείο του χάρτη. Εάν πάμε στις 3 τελείες πάνω δεξιά στο μενού των waypoints και πατήσουμε μέσα να μπούμε, αυτές εδώ οι ρυθμίσεις είναι οι global ρυθμίσεις, δηλαδή οι ρυθμίσεις που δουλεύουν για όλα τα waypoints. Εάν πειράξω εδώ πέρα την ταχύτητα που λέει global speed 2,5 μέτρα ανά second και τη βάλω 3 ξέρω εγώ, τότε αυτή η ταχύτητα στα waypoints που έχουμε βάλει να επιλέγει την global ταχύτητα για ταχύτητα και δεν την έχουμε βάλει εμείς manual, θα πάρει απευθείας αυτή την τιμή. Πολύ σημαντικό. End of flight, δηλαδή μόλις τελειώσει το mission, την αποστολή, τι θέλουμε να κάνει, hover, return to home ή land. Land να το αποφεύγετε, εντελώς όμως. Εσείς καλό είναι να διαλέγετε hover, εγώ hover συνήθως διαλέγω, ή return to home να γυρίσει σε εσάς, ή back to start, δηλαδή αν τελειώνει ας πούμε στο 2, να πάει πίσω στο 1 και να περιμένει εκεί. Εν συνεχεία, on signal lost, εάν χάσει το σήμα, τι να κάνει, return to home hover ή land. Πάλι το land να το αποφεύγετε, να χρησιμοποιείτε return to home ή hover. Βασικά για το για το signal lost, εγώ προτιμώ το return to home, γιατί εάν γίνει signal loss σημαίνει ότι θα είναι ίσως μακριά, ίσως δύσκολο το σημείο ως προς τον χειριστή, οπότε return to home για να γυρίσει πιο κοντά και να πιάσουμε σήμα και εν συνεχεία να το πάρουμε στο χέρι. Και μετά λέει ποιο είναι το starting point, δηλαδή από πού ξεκινάω. Ξεκινάω από το waypoint 1, από το 2, από το 3, από το 4, μπορεί να έχουμε πολλά έτσι. Εδώ έχω βάλει 2 για το παράδειγμα. Εγώ έχω βάλει ότι το waypoint 1 είναι το σημείο εκκίνησης. Τώρα θα σας δείξω το point of interest. Και σε αυτό το σημείο θα κάνω μια παρένθεση και θα σας πω, βλέπετε γιατί σκεφτόμουν κάποιες μέρες πώς θα προσεγγίσω το waypoints για να το δείξουμε στο κανάλι. Θεωρώ ότι αυτός ο τρόπος είναι καλύτερος, γιατί σας δίνει μια επεξήγηση του μενού. Πάμε λοιπόν να σας δείξω μετά από αυτή την παρένθεση και το point of interest. Και εδώ είναι που κάνει τη μεγάλη διαφορά για μένα. Εάν πάμε στο point of interest και πατήσω μέσα στην οθόνη ας πούμε και το πω βάλω το εδώ, βλέπετε ότι εμφανίζεται ένα πολύγωνο mauve με τον αριθμό 1. Αυτό είναι το point of interest και αν μπούμε μέσα, αντίστοιχα όπως και με τα waypoints, μπορούμε να πειράξουμε το ύψος του point of interest, δηλαδή σε τι ύψος είναι. Εάν είναι κάποιο σημείο, π.χ. μια εκκλησία, τότε θα το βάλουμε παιδιά στο ύψος της εκκλησίας, αλλά εγώ προτιμώ να το βάλω στο 0, δηλαδή να κοιτάει στο έδαφος σε εκείνο το σημείο και θα δείτε ότι αυτό μου έχει προκύψει μετά από δοκιμές, έτσι. Και θα δείτε ότι αν κάνετε και εσείς δοκιμές, αυτό είναι το σωστό. Από εκεί πέρα τώρα, αν είστε ας πούμε στο Ρίο Αντίριο και θέλετε να βάλετε point of interest μία κολόνα του Ρίο Αντιρίου και θέλετε να είναι στη μέση, τότε φυσικά θα υπολογίσετε, ξέρω, 15-20 μέτρα και το βάλετε εκεί για να κοιτάει εκεί η κάμερα. Είναι εκεί που θα κοιτάει η κάμερα το point of interest. Ας πούμε λοιπόν εδώ ότι είναι ένα κτίσμα μικρό, μια εκκλησία, κάτι, και το βάζουμε στα 0 μέτρα. Και το link του waypoint, θέλουμε να το κάνουμε link με κάποιο waypoint, να το ενώσουμε με κάποιο waypoint. Όχι, θέλουμε να είναι ξεχωριστό στο χάρτη το point of interest, γιατί εμείς η αποστολή μας θα είναι να πετάμε γύρω-γύρω, όπως έχω κάνει με το 1-2. Πάμε λοιπόν πίσω, διαλέγουμε ξανά τα waypoints και εδώ έρχεται η μαγεία. Θα βάλω ένα τρίτο waypoint, θα το βάλω εδώ και βλέπετε ότι κάνει αυτή την κίνηση. Έχουμε 3 waypoints και τα 3 στα 21 μέτρα έχουν ακριβώς οι ίδιες ρυθμίσεις, αλλά τώρα θα πάω να κάνω μια αλλαγή. Μπαίνω σε οποιοδήποτε waypoint θέλω και θα πάω εκεί πέρα που λέει το heading, το βλέπετε, είναι 1, 2, 3, στο τέταρτο που λέει heading και με μεγάλα γράμματα follow course, σε αυτό το σημείο, και εδώ κάνει τη μεγάλη διαφορά, εγώ θα πάω και θα το διαλέξω να κάνει face το point of interest, δηλαδή να κοιτάει πάντα, το βλέπετε, aircraft heading and gimbal tilt at selected waypoint will be automatically adjusted to face point of interest, continue yes. Και αν δείτε το 1 που μπήκαμε στη ρυθμίση του, το βελάκι έχει γυρίσει και κοιτάει πλέον όχι προς το 2 waypoint, αλλά προς το point of interest, το mauve πολύγωνο που είναι το 1 που είναι στη μέση της διαδρομή μας. Εάν έτσι όπως είμαι εδώ πάω και πατήσω apply to all, τότε το heading που το έχω βάλει να κοιτάει στο point of interest θα μπει και στα υπόλοιπα waypoints και κοιτάξτε να δείτε τι θα γίνει στα βελάκια. Όλα τα βελάκια και στο 1 και στο 2 και στο 3 κοιτάνε πλέον προς το point of interest πολύγωνο που είναι με τον αριθμό 1 με το χρώμα mauve. Αντιλαμβάνεστε και βλέπετε τις δυνατότητες ήδη αυτής της διαδικασίας και αυτού του mod με αυτό το πράγμα που έκανα εδώ πέρα.
Το τελευταίο που θέλω να σας δείξω πριν κάνουμε μια δοκιμαστική πτήση και μια δοκιμαστική αποστολή είναι ότι θα πάμε και στο waypoint 3, όπου είναι το τελευταίο waypoint αυτής της αποστολής εδώ πέρα. Εσείς μπορεί να έχετε 5, μπορεί να έχετε 6, μπορεί να έχετε 10. Και θα πάμε εκεί πέρα που λέει camera action, που είναι το πρώτο, και γράφει none. Στο τελευταίο waypoint τι θέλουμε? Θέλουμε να κάνει stop recording. Σε αυτό το σημείο λοιπόν τελειώνουμε με το setup, με το configuration της αποστολής μας. Θεωρώ ότι δείξαμε όλες τις ρυθμίσεις. Από εκεί και πέρα πρέπει και εσείς μέσα να μπείτε, να κάνετε δοκιμαστικές πτήσεις, να δείτε τι γίνεται και πώς και τι κάνει το καθένα ειδικότερα. Αλλά αυτά είναι τα στοιχεία που πρέπει να ξέρετε για να στήσετε μια αποστολή όταν είστε στο σπίτι. Όταν πάμε για πτήση θα σας δείξω και άλλο τρόπο, ο οποίος για μένα είναι ασφαλέστερος εάν δεν ξέρουμε την περιοχή που πετάμε. Τελευταίο λοιπόν πραγματάκι που θα σας δείξω εδώ είναι πως κάνουμε save μια αποστολή. Και για να την σώσουμε, για να την έχουμε και για αργότερα, θα πάμε στο φακελάκι που είναι αριστερά μέσα στο κουτάκι των ρυθμίσεων των waypoints και εδώ θα μας εμφανίσει την αποστολή μας πάνω. Βλέπετε, γράφει ημερομηνία. Εμείς μπορούμε να πάμε και να αλλάξουμε και να βάλουμε όνομα. Γιώργος, ξέρω εγώ, τάδε ή ό,τι θέλουμε, το σημείο που είμαστε. Και εν συνεχεία πατάμε save και σώνει την αποστολή για να την έχουμε και σε άλλη στιγμή. Θα μου πείτε τι βολεύει αυτό? Πάρα πολύ απλό. Φτιάχνετε μια αποστολή την οποία θέλετε να την τρέξετε και πρωί και βράδυ για να κάνετε ένα πολύ ωραίο transition από πρωί σε βράδυ στο ίδιο σημείο. Πολύ εντυπωσιακό πλάνο και με αυτόν τον τρόπο, με τα waypoints και σώζοντας την αποστολή, μπορείτε να τρέξετε ακριβώς την ίδια διαδρομή πρωί και βράδυ και μεσημέρι και να κάνετε ένα πολύ ωραίο transition μεταξύ τις ώρες της ημέρας. Πρωί, μεσημέρι, απόγευμα, βράδυ σε ένα βίντεο και πραγματικά το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Λοιπόν, νομίζω ότι καλύψαμε τα περισσότερα πράγματα για τα waypoints και τώρα μας μένει να πάμε να κάνουμε μια δοκιμαστική πτήση, μια δοκιμαστική αποστολή και να σας δείξω και 2-3 άλλα πρόσθετα πραγματάκια που κάνουμε για να φτιάξουμε αποστολή όταν είμαστε στον αέρα. Και πώς γίνεται αυτό? Πάμε λοιπόν να το δούμε. Λοιπόν, είμαστε εδώ για να κάνουμε την δοκιμαστική πτήση για τα waypoints και να σας δείξω και 2-3 άλλα πράγματα τα οποία δεν μπορούσα να σας τα δείξω όσο ήμασταν μέσα στο γραφείο. Πηγαίνουμε, όπως είπαμε και πριν, σε αυτό το σηματάκι για να μας ανοίξουν τα waypoints, ανοίγουμε το μενού. Τώρα θα σας δείξω πώς γίνεται να προγραμματίσουμε πτήση πηγαίνοντας στα σημεία που θέλουμε και αυτό θα κάνουμε τώρα. Άρα, πηγαίνω εκεί που θέλω, ας πούμε να κοιτάει εδώ και πατάω το C1. Αν έχετε ή έναν ή δύο θα πατήσετε σχετικό κουμπάκι που υπάρχει πάνω στην οθόνη. Γυρνάω μετά, πηγαίνω προς τα εδώ και μπορούμε εδώ να ανεβάσουμε και λίγο την κάμερα και πατάω να βάλουμε ένα δεύτερο waypoint. Μετά γυρίζουμε και χαμηλώνουμε και λίγο ύψος. Φυσικά αλλάζουν και με το ύψος, αλλάζουν όλα. Και βάζουμε εδώ άλλο ένα waypoint. Τώρα κάνουμε παράδειγμα, έτσι, δεν είναι κάτι το φοβερό. Και ερχόμαστε μετά από εδώ και βάζουμε το τελευταίο waypoint. 4 waypoint λοιπόν. Πηγαίνουμε στις global ρυθμίσεις όπως είπαμε, 2,5 μέτρα το δευτερόλεπτο, εγώ θα το βάλω 3 για να μην είναι πάρα πολύ αργό. Στο end of flight θα το πω να κάνει hover, το πρώτο είναι αυτό και point of interest δεν έχουμε. Ουσιαστικά τρέχουμε το mission και πατάω next, κοιτάξτε να δείτε λοιπόν, next που είναι κάτω δεξιά. Θα μου εμφανίσει τις τελικές ρυθμίσεις, να δούμε ότι όλα είναι εντάξει. Hover, να είμαστε σίγουροι, signal lost, ok και πατάμε go. Πατώντας go λοιπόν θα κατευθυνθεί προς το πρώτο waypoint. Είμαστε πάντα stand-by για να τσεκάρουμε ότι όλα είναι καλά και δεν κάνει τίποτα περίεργο. Βλέπουμε κάτω ότι τώρα πήγε στο πρώτο waypoint και ξεκινάει, όλη η πτήση θα είναι 1 λεπτό, το γράφει εκεί πέρα που είναι το ορολογάκι και βλέπετε έχει ξεκινήσει η πτήση. Δεν πατάω κάτι εγώ, σας το δίνω και στην GoPro τώρα, τα χέρια μου είναι ελεύθερα, τα κάνει όλα μόνο του και αυτόματα. Όπως βλέπετε αλλάζει τις γωνίες της κάμερας ανάλογα με το όπως
του είπαμε εμείς να κάνει, και φυσικά αντίστοιχα το ίδιο ακριβώς πράγμα γίνεται και όταν η πτήση προγραμματιστεί από το σπίτι πριν. Περιμένουμε λοιπόν να τελειώσει η δοκιμαστική πτήση με τα waypoints. 1 λεπτό, μικρή πτήση. Βλέπετε εδώ που έκανα την απότομη στροφή ότι το πιάνει και το κάνει ομαλά και το κάνει συνεχόμενα. Είναι αυτό που μου αρέσει σε αυτό το mode. Κάνει κάποια πράγματα που για να τα κάνουμε με το χέρι θέλει πάρα πολύ προπόνηση. Τα συνεχόμενα πλάνα, οι αλλαγές, κυρίως εκεί πέρα που χωλένουμε όλοι, που έχουμε πρόβλημα όλοι, είναι πώς να πάμε και τελείωσε. Κάναμε το πρώτο mission για waypoints, τα είπαμε όλα νομίζω. Ό,τι ερωτήσεις έχετε μπορείτε να τις γράψετε από κάτω. Like, subscribe και ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα μεγάλο βίντεο, αυτή τη φορά που μας βγήκε λίγο μεγάλο, στο κανάλι. Γεια χαρά!